Και ο άλλος είναι ο ιδρυτής του Μαραθωνίου του Βερολίνου, ο κύριος Horst Milde. Μεγάλη μας τιμή και απλά δείχνει την αξία αυτού του μαραθωνίου σήμερα για όλους αυτούς που έχουμε εδώ. Mr. Horst Milde, the founder of Berlin Marathon and Team Kilda. Ready, Lay, ready. Let's go! Have a nice race. Mission impossible. Have a nice race. Ναι. Ο Σπαρτιάτης. Φτιάξει πόντος. Έτσι είναι η Σπαρτιά. Μπράβο. Μπράβο. Τέλεια, απόσταση. Δεν έχω απόσταση. Ξανά αριστερά. Του Δημήτρη ήταν η ιδέα. Τάκη και μετά στεναχωριόμαστε ένα μπουκαλάκι άμα μας ενοχλεί. Είναι κανένας άλλος εδώ μαζί σου? Τώρα ξεκινάμε εμείς. Θα σε δούμε στο τέλος. Τα λέμε. Θα πάρουμε από εδώ. Δεν πειράζει. Το σκυλάκι. Νίκο. Δεν κρατιέται. Μπράβο παιδιά. Μπράβο. Είχαμε 19. Ναι. Ναι, κόψε. Pausing workout. Έλα ρε μαθάρα. Ό,τι έχεις να πεις, είμαστε στο 17 και τρέχουμε με 4:40. Πολύ καλά. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, είμαστε στο 17 και είμαι εδώ με τον Νίκο και την ομάδα. Πάμε γερά. Και τρέχουμε με 4:50 παιδιά. Μήπως πρέπει να κόψουμε? Όχι. Νίκο, τι έχεις να πεις? Όχι, καλά πάμε. Καλά πάμε. Πάμε γερά. Πάμε γερά. Πάμε γερά. Ευχαριστούμε. Μπράβο, ευχαριστούμε. Άντα κάνε. Μπράβο παιδιά. Άλλα 7 χιλιόμετρα. Άλλα 7. Νικολάρα. Τάκη. Πάμε. Νίκο, χαμογέλα. Hours. Ναι. 59.
Κοιτάξτε και τα παιδιά μετά το μαραθώνιο. Τα καμάρια μας τερματίσανε σε 4.18. Έλα ρε κο, πάμε ρε. Που είπε το μικρόφωνο για νικό. Για- Η ομάδα της κόμμες. Η ομάδα της ΚΟ, αφού φωνάζαμε εμείς. Εσείς πετάσσοντας θα είμαι εκεί, στο λάμπι. Μίστερ Λεωνίδας. Είναι φανταστικό το γλυκό. Άξιζε να θυσιαστώ 9 μήνες με το γλυκά. Μπράβο, Λιτάκη. Πού πήγε. Σε πιάσαμε. Τι ήρθες να πάρεις, γλυκό να πάρεις. Τι κάνουμε, εσύ ρε συγχαρητήρια, όλα εντάξει. Πονάνε τα πόδια σου. Όχι καθόλου. Καθόλου, εσύ έχεις συνηθίσει. Με το σανιφόρης φυσικό. Μια χαρά. Το παρακολουθούσε. Μια μισή ώρα παραπάνω. Δεν πειράζει, εγώ φίλε μου Πήρα το μετάλλιο. Πήρες το μετάλλιο. πήρα το μετάλλιο, αυτό μετράει. Το ίδιο μετάλλιο με εμάς έχεις. Το ίδιο μετάλλιο είναι. Και με τον πρώτο. Πιο χρυσό. Τρώμε. Γεια, καλημέρα. Όχι, ομελέτα εκεί και αυγά και μπέικον, όλα τα καλά. Λουκάνικο πήρες? Ωραίο. Ωραία, και μπορείς να φας ό,τι θέλεις.